Ως γνωστόν, ο στρατός του Ερντογάν αναλαμβάνει την διοίκηση μονάδας υψηλής ετοιμότητας του ΝΑΤΟ, θέτοντας σε άμεσο έλεγχο χιλιάδες στρατιώτες, οι οποίοι δύναται να είναι έτοιμοι να αναπτυχθούν μέσα σε λίγες μέρες κατά του συνασπισμού των χωρών της Ανατολής, Ρωσία, Κίνα και άλλες, μόνο που φαίνεται ότι αντιδρούν οι Πολωνοί σε αυτό. Η εν λόγω δύναμη θα έχει ως βάση της την 66η μηχανοκίνητη ταξιαρχία πεζικού της πρώτης τουρκικής στρατιάς με δύναμη περίπου 4.200 αξιωματικούς, υπαξιωματικούς και οπλίτες, με συνολική δύναμη περίπου 6.400 στρατιώτες, η οποία θα είναι πλέον επίλεκτη δύναμη της συμμαχίας. Πολωνοί ειδικοί δηλώνουν ότι το ΝΑΤΟ θα πρέπει να είναι επιφυλακτικό στο να μεταφέρει την ευθύνη της διοικήσεως κοινών επιχειρήσεων στην Τουρκία. Συγκεκριμένα οι ίδιοι αναφέρονται στις στενές τουρκο-ρωσικές στρατιωτικο-τεχνικές επαφές που συνιστούν απειλή προς το ΝΑΤΟ. Οι Πολωνοί δηλώνουν ότι πιθανώς η ανάληψη της διοίκησης της δυνάμεως ταχείας επεμβάσεως του ΝΑΤΟ δεν πρέπει να μεταφερθεί στην Τουρκία, αλλά σε άλλη χώρα του ΝΑΤΟ, προκειμένου να ελαχιστοποιηθούν οι κίνδυνοι σε σχέση με τα συλλογικά συμφέροντα της συμμαχίας. Σε μια τέτοια κατάσταση πρέπει να αναφερθεί ότι η Πολωνία θέλει να διαδραματίσει σημαντικότερο ρόλο στο στρατιωτικό συνασπισμό από αυτόν που έχει σήμερα, αναφέρουν ρωσικές δημοσιογραφικές πηγές. Είναι αλήθεια ότι οι σχέσεις των Τούρκων αξιωματικών με το ΝΑΤΟ έχουν αλλάξει μετά το πραξικόπημα του 2016, αφού έχει επικρατήσει το Ισλαμικό δόγμα Ερντογάν και σε αυτόν τον τομέα. Υπενθυμίζουμε ότι η έκθεση του Αμερικανικού Ινστιτούτου RAND το καλοκαίρι του 2020 μας επισήμανε ότι η εκδίωξη και οι συλλήψεις 200 Τούρκων αξιωματικών, πολλοί από τους οποίους είχαν λάβει προκεχωρημένη εκπαίδευση στις Ηνωμένες Πολιτείες, επιβράδυνε τις προσπάθειες των τουρκικών δυνάμεων για εξυγχρονισμό. Μετά την απόπειρα πραξικοπήματος, οι εναπομείναντες αξιωματικοί του τουρκικού στρατού ήταν πλέον πιο προσεκτικοί στις συναλλαγές τους με τους Αμερικανούς ομολόγους τους και λιγότερο ευέλικτοι στις αποφάσεις. Μερικές φορές συνοδεύονται από μέλη του Υπουργείου Εξωτερικών ή αξιωματούχους της ΜΙΤ, ανέφερε μεταξύ άλλων η έκθεση του Αμερικανικού Ινστιτούτου. Η έκθεση επίσης τονίζει ότι ο τουρκικός στρατός και το καθεστώς Ερντογάν θα κονταροκτυπηθούν εν ευθέτω χρόνο αφού δεν έχουν λύσει τις διαφορές τους. Οι Πολωνοί εκφράζουν τις αμφιβολίες τους ως προς την στάση των Τούρκων και καλά κάνουν, αφού δεν μπορεί η Άγκυρα κατά τους ίδιους να πατάει σε δύο βάρκες ταυτόχρονα. Το ΝΑΤΟ προς το παρόν υλοποιεί τις αποφάσεις που έχουν πάρθει σε ειδικές συνεδριάσεις της συμμαχίας κανονικά, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όλα βαίνουν ρόδινα με την Τουρκία. Για παράδειγμα, η διείσδυ των Κινέζων στην Τουρκία, σύμφωνα με μη επιβεβαιωμένες πληροφορίες, είναι πολύ πιο βαθιά από την ρωσική παρουσία. Πεκίνο και Άγκυρα υλοποιούν τεράστια οικονομικά, τεχνικά και ενεργειακά σχέδια στην πορεία του δρόμου του μεταξιού. Ενώ κινέζικα κεφάλαια στηρίζουν την παραπαίουσα τουρκική οικονομία, όχι όμως χωρίς ανταλλάγματα. Αν και δεν έχει τεθεί επίσημα θέμα, πολλοί διακεκριμένοι Αμερικανοί ειδικοί έχουν εκφράσει την γνώμη ότι οι Τούρκοι πρέπει να αποφασίσουν με ποιους θα είναι τελικά και αν σε περίπτωση συνεχιστεί η ίδια κατάσταση, τότε το ΝΑΤΟ θα πρέπει να εκδιώξει την Τουρκία από την συμμαχία διότι ελοχεύουν τεράστιοι κίνδυνοι και για τις υπόλοιπες χώρες. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για εμάς.